Στον απόϊχο και των τελευταίων εξελίξεων, στο Πεντάγωνο πάει τη Δευτέρα ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ για ενημέρωση, Χρήστο Τσιγουρή, από τον Υπουργό Άμυνας για όλα τα θέματα, ενώ αντιδράσεις είχαμε και από τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Σε σχέση με τις τελευταίες εξελίξεις, οι αντιδράσεις της αντιπολίτευσης, των κομμάτων της αντιπολίτευσης, είναι από προσεκτικές έως αιχμηρές. Ξεκινάμε από τον ΣΥΡΙΖΑ. Ο κ. Κασελάκης, όπως είπες, μαζί με τον Ευάγγελο Αποστολάκη, το Μεάρχη Άμυνας, θα περάσει την πύλη του Πενταγώνου τη Δευτέρα. Θα έχει ενημέρωση λεπτομερία από τον Νίκο Δένδια και τα επιτελεία για όλα τα τρέχοντα θέματα και για το προσωπικό αλλά και για τα εξοπλιστικά. Επισήμως, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει τοποθετηθεί και δεν θα τοποθετηθεί για την τελευταία εξέλιξη μέχρι να έχει λεπτομερή ενημέρωση. Σημειώνουν πάντως στελέχη του ότι κάθε εξοπλιστική επιλογή πρέπει από τη μια να καλύπτει τις επιχειρησιακές ανάγκες και από την άλλη να μπορεί η χώρα να την καλύψει οικονομικά, δηλαδή να γίνεται σεβασμός στα δημοσιονομικά της χώρας. Και βέβαια, μια τρίτη παράμετρος που βάζουν είναι η ελληνική αμυντική βιομηχανία να συμμετέχει στην παραγωγή, στην υποκατασκευή του αεροσκάφους αυτού. Από εκεί και πέρα, το ΠΑΣΟΚ διερωτάται δια του εκπροσώπου του πώς είναι δυνατόν να διασφαλιστεί ότι αν η Τουρκία πάρει τα F-16 δεν θα τα χρησιμοποιήσει εναντίον της Ελλάδας, ενώ το Κομμουνιστικό Κόμμα πολύ αιχμηρά σημειώνει ότι όλες αυτές οι εξοπλιστικές επιλογές δεν έχουν να κάνουν με τις επιχειρησιακές ανάγκες της χώρας μας, αλλά με τις προτεραιότητες και τα ενδιαφέροντα του ΝΑΤΟ στην περιοχή. Μάλιστα, Χρήστο Τσιγουρή, να σε ευχαριστήσουμε πολύ.